Γεια σας για ακόμα μια φορά. Τι έχουμε εδώ? Αυτό, επεξεργαστής. AMD Ryzen 9 3900X είναι το νέο μικρό τερατάκι της AMD, τρίτη γενιά, γενιά Zen 2, σειρά 3000, σε socket AM4. Μπορεί να μπει σε μητρικές B450, X470, X570 που είναι και οι νεότερες, 12 πυρήνες, 24 threads, base clock στα 3,8 GHz και με boost πάει στα 4,6 έως 4,6 GHz. Είναι ένας πάρα πολύ γρήγορος επεξεργαστής με TDP 105W. Προσέξτε, δεν είναι η κατανάλωσή του 105W. Πολλοί κόσμος το κάνει λάθος. Το TDP 105W δεν σημαίνει κατανάλωση. Είναι η θερμική ισχύς που παράγει ο επεξεργαστής και η οποία πρέπει το σύστημα ψήξης, όποιο και αν είναι αυτό, να την απάγει στο περιβάλλον, να την διώξει προς το περιβάλλον για να συνεχίσει ο επεξεργαστής να δουλεύει κανονικά. Πόσο καταναλώνει τώρα αυτός ο επεξεργαστής? Σε κατάσταση ηρεμίας καταναλώνει περίπου 95W. Σε full load, όταν είναι στρεσαρισμένος και ζορίζεται, καταναλώνει λίγο πιο κάτω από 220W. Και σε normal καταστάσεις να υπολογίζεται γύρω στα 150 με 160W. Οπότε νομίζω το λήξαμε το τι σημαίνει TDP 105W. Thermal Design Power ή Thermal Design Profile ανάλογα την εταιρεία. Το συγκεκριμένο κουτάκι έρχεται με την ψύκτρα, την RGB, τη stock. Αυτήν την ψύκτρα θα χρησιμοποιήσω, δεν θα χρησιμοποιήσω προς το παρόν τουλάχιστον κάποια υδρόψυξη στο PC build που ετοιμάζω. Θα σας δείξω και τα υπόλοιπα κομμάτια. Τι άλλο για αυτόν τον επεξεργαστή? 70 MB συνολική cache, 664 δηλαδή, L2 cache είναι 6 MB, L3 64 MB. Ο συγκεκριμένος επεξεργαστής μπορεί να χάνει από κάποιους άλλους στο κομμάτι των gaming, αλλά όποιος ενδιαφέρεται για διεργασίες που απαιτούν πολλούς πυρήνες ή θέλει να κάνει πράγματα που απαιτούν πολλούς πυρήνες ταυτόχρονα, είναι ιδανική επιλογή. Για παράδειγμα, επεξεργασία βίντεο. Ή να καταγράφεις κάτι και να στριμάρεις ταυτόχρονα, ή να παίζεις ένα παιχνίδι και να στριμάρεις ταυτόχρονα. Είναι ιδανική επιλογή γιατί έχει πολλούς πυρήνες και πολλά threads. Τι άλλο είναι σημαντικό να ξέρετε για το συγκεκριμένο επεξεργαστή? Το σημαντικό είναι ότι δεν έχει ενσωματωμένη κάρτα γραφικών. Δεν έχει υποσύστημα γραφικών όπως έχουν κάποιοι Intel. Οπότε θα χρειαστείτε έξτρα κάρτα γραφικών για το PC που θέλετε να στήσετε. Πάμε λοιπόν να τον ανοίξουμε, να τον δούμε και βλέπουμε και τα υπόλοιπα κομμάτια. Λοιπόν, να το τσιπάκι, αυτός εδώ είναι. Μικρός, ομορφούλης. Τι άλλο τώρα έχει μέσα το κουτί? Βιβλιαράκια, manuals. Ok. Οδηγίες και την stock ψύκτρα, η οποία είναι η RGB ψύκτρα που έρχεται πακέτο από την εταιρεία. Αυτήν θα χρησιμοποιήσω. Λοιπόν, αυτή εδώ είναι η ψυκτρούλα. Έρχεται με θερμοαγώγημη πάστα έτοιμη. Ok, εγώ θα την αλλάξω, θα βάλω άλλη. Συμμαζεμένη μικρή ψύκτρα από ό,τι βλέπω, ελπίζω να κάνει δουλειά. Λοιπόν, αυτός ήταν ο AMD Ryzen 9 3900X. Μόλις στήσω το PC, που θα το δείτε και σε επόμενο βίντεο, θα σας πω και τις εντυπώσεις μου. Πάμε να δούμε τώρα τα υπόλοιπα κομμάτια, με τι θα συνδυαστεί. Gigabyte Aorus X470 Ultra Gaming. Θα μου πείτε τώρα, καλά, παίρνεις έναν επεξεργαστή τελευταίας γενιάς, τρίτης γενιάς, τον Ryzen 9, θα τον βάλεις σε μια μητρική προηγούμενης γενιάς? Ναι, και θα σας πω γιατί. Γιατί πρώτον, μιλάμε για μια μητρική η οποία έχει ήδη δοκιμαστεί αρκετά, έχει
normal τιμή, είναι σε καλή τιμή. Το chipset, το X570, δεν δίνει τόσο μεγαλύτερες επιδόσεις σε σχέση με το συγκεκριμένο chipset. Δίνει κάποια πράγματα παραπάνω, τα οποία σε αυτή τη φάση δεν με ενδιαφέρουν, δεν μου χρειάζονται και δεν προορίζεται για gaming. Δεν πρόκειται να ασχοληθώ δηλαδή ιδιαίτερα με το gaming. Ποιο ήταν όμως το βασικό αρνητικό που με έκανε να επιλέξω ένα motherboard με το chipset X470 και όχι με X570? Γιατί τα καινούργια motherboard, τα περισσότερα αυτή τη στιγμή που κυκλοφορούν στην αγορά με το chipset X570, έχουν ενεργό σύστημα ψήξης πάνω στη μητρική πλακέτα. Και γιατί εγώ θεωρώ ότι είναι κακό αυτό? Για δύο λόγους. Ο πρώτος λόγος είναι για θέμα θορύβου. Δεν ξέρω αν θα ακούγεται, δεν θέλω να ακούγεται. Προσπαθώ το PC να είναι όσο πιο αθόρυβο γίνεται. Και ο δεύτερος λόγος, ο πιο σημαντικός. Όσοι έχουν εργαστεί σε μεγάλες μονάδες επισκευής ηλεκτρονικών υπολογιστών παλιότερα, θα γνωρίζουν ότι το νούμερο ένα component το οποίο καταστρέφεται και παρουσιάζει προβλήματα και έχει δυσλειτουργίες είναι οι ανεμιστήρες πάνω στα chipsets των μητρικών καρτών. Οπότε επειδή θέλω το συγκεκριμένο PC να αντέξει πολλά χρόνια, δεν θέλω να ρισκάρω θέματα αξιοπιστίας. Πάμε λοιπόν να ανοίξουμε την X470. Λοιπόν, η μητρική κάρτα εδώ, θα τη δούμε σε λίγο. Τι άλλο? Έχει το bracket που μπαίνει στο πίσω μέρος. Ένα CD με drivers δεν μας χρειάζεται. 2 και 2 4 καλώδια SATA για σύνδεση σκληρού δίσκου. 2 βιδούλες, παξιμαδάκι και βιδούλα για να στηριχθεί ο M2 δίσκος. Καλωδιάκι το οποίο μετράει τη θερμοκρασία της μητρικής. Και το connector για το RGB. Κάποια έξτρα χαρτιά, εγγύησεις κτλ. Η μητρική είναι αυτή εδώ. Τι βλέπετε? Λοιπόν, η συγκεκριμένη μητρική έχει ένα πολύ καλό τσιπάκι ήχου της Realtek LC1220. Μπορεί να παράξει περίπου 120 dB output. Realtek LC1220 Pavla VB είναι το τσιπάκι του ήχου. Μια καλή υλοποίηση και δοκιμασμένη. Εδώ έχουμε δύο θέσεις για δίσκους M2 PCI Express 4. Οι θέσεις για τις κάρτες γραφικών και τις κάρτες επέκτασης. Υποστηρίζει Dual Channel DDR4 μνήμες. Έχει έξοδο HDMI εδώ για όποιον βάλει έναν επεξεργαστή ο οποίος έχει δυνατότητα για ενσωματωμένα γραφικά. Ο Ryzen 9 δεν έχει κάτι τέτοιο, οπότε θα βάλουμε έξτρα κάρτα γραφικών. Δέχεται 6 SATA 3 σκληρούς δίσκους, 2 USB 3.1 Generation 2, μία USB 3.1 Generation 2 Type A, 8 USB 3.1 και 8 USB 2, οι οποίες μπαίνουν με επέκταση απευθείας στο κουτί. Να πω ότι η συγκεκριμένη μητρική υποστηρίζει και RGB φωτάκια κτλ, τα οποία τα ρυθμίζει μέσα από software, θα τα δούμε όταν στήσω το PC. Τι άλλο, το socket του επεξεργαστή, το ολοκληρωμένο το chipset είναι εδώ, με ψύκτρες αλουμινίου, χωρίς ανεμιστηράκια ευτυχώς. Οπτική έξοδο ήχου, η USB του, Gigabit Ethernet για όποιον ενδιαφέρεται. Αυτά. Gigabyte Aorus X470 Ultra Gaming. Πάει στην άκρη. Μνήμες. Στο συγκεκριμένο PC build θα μπουν αυτές εδώ. Είναι της Corsair, νομίζω αρκετά γνωστές μνήμες. Συνολικά 32 GB με 4 τσιπάκια των 8 GB έκαστος, με μέγιστη συχνότητα λειτουργίας στα 3200 MHz. Τα πολλά λόγια είναι φτώχεια, ελπίζω να είναι συμβατές. Έχουν αλουμινένια ψύκτρα και θεωρητικά από ό,τι είδα δηλαδή είναι συμβατές με τη συγκεκριμένη motherboard και τον συγκεκριμένο επεξεργαστή. Να τα τσιπάκια. 32 GB λοιπόν συνολική μνήμη στο σύστημα που στείνουμε. Αποθηκευτικός χώρος στο συγκεκριμένο PC build. Ο κεντρικός σκληρός δίσκος, αυτός εδώ είναι ο σκληρός δίσκος, θα το πούμε σκληρός δίσκος, δεν έχει τίποτα σε δίσκο που να θυμίζει δίσκο. Ένα τσιπάκι είναι,
είναι της Toshiba 1 TB σε αποθηκευτικό χώρο και για να καταλάβετε τη διαφορά είναι 6 φορές πιο γρήγορος στο να διαβάσει δεδομένα από έναν γρήγορο SSD και 4 φορές πιο γρήγορος στο να γράψει δεδομένα. Μιλάμε για εκπληκτικές ταχύτητες. Νομίζω ότι θα είναι πάλι, για μένα τουλάχιστον, το μεγάλο σοκ μετά από το σοκ που έπαθα όταν μεταπήδησα από συμβατικό σκληρό δίσκο σε SSD. Λοιπόν, τον κρατάμε. Αυτός θα είναι ο main δίσκος, ας πούμε δίσκος, χάρη της συντομίας του συστήματος, όπου θα μπουν τα Windows και οι βασικές εφαρμογές. Θα ακολουθήσει από πίσω αυτός εδώ ο δίσκος, καινούριος, τον έχω και κάθεται κάμποσο καιρό τώρα, είναι Samsung 860 EVO και αυτός 1 TB, θα είναι ως δεύτερος για να μπαίνουν αρχαία βίντεο, δουλεύει ο υπολογιστής γενικά πιο γρήγορα, ως δεύτερος λοιπόν. Συνεπικουρικά θα μπει ένας δίσκος στο Toshiba πάλι ως storage καθαρά 1 TB, τον οποίο τον έχω 2-3 χρόνια και κάθεται, είναι κρίμα να κάθεται, οπότε ας τον βάλουμε προς το παρόν. Τη θέση του θα πάρει σύντομα ένας άλλος δίσκος 4 TB του Western Digital. Μέσα στο PC επίσης θα μπει ένας Western Digital Black 2 TB, ο οποίος ήδη χρησιμοποιείται στον υπολογιστή που χρησιμοποιώ αυτή τη στιγμή. Ως κάρτα γραφικών θα χρησιμοποιηθεί προς το παρόν η παλιά μου κάρτα γραφικών, μια GeForce 1060 overclocked με 6 GB. Δεν νομίζω ότι θα χρειαστεί προς το παρόν παραπάνω. Αυτά από μένα. Αν σας άρεσε το βίντεο, όχι αυτά. Όλα αυτά, όλα τα εξαρτήματα πρέπει να πάρουν ρεύμα από κάπου. Από πού θα πάρουν ρεύμα λοιπόν? Πάμε να δούμε και γρήγορα το τροφοδοτικό. Corsair RM750X. Ένα τροφοδοτικό ψιλοτερατάκι από την Corsair. Να πω ότι είναι ένα βαρύ πράγμα, δεν είναι ελαφρύ. Τι το ιδιαίτερο έχει το συγκεκριμένο τροφοδοτικό? Έχει πιστοποίηση Gold 80 Plus Efficiency, γύρω στο 90 είναι η ακρίβεια. Μπορεί να παράξει, να δώσει μέγιστη ισχύ, όχι να παράξει, να δώσει μέγιστη ισχύ 750 W. Να πω ότι μέχρι την κατανάλωση των 300 W το συγκεκριμένο τροφοδοτικό απενεργοποιεί τον ανεμιστήρα του, δεν δουλεύει δηλαδή ο ανεμιστήρας του. Όταν η κατανάλωση ανέβει πάνω από τα 300 W, τότε ξεκινάει να δουλεύει. Είναι ένα τροφοδοτικό το οποίο έχει 10 χρόνια εγγύηση από τον κατασκευαστή, τόσο σίγουρη είναι για την ποιότητά του. Οι πυκνοτές του είναι ιαπωνικής κατασκευής, με ό,τι σημαίνει αυτό. Μας έχουν συνηθίσει οι Ιάπωνες σε πολύ καλά ηλεκτρονικά εξαρτήματα. Η ιαπωνική λοιπόν προέλευση οι πυκνοτές του, 10 χρόνια εγγύηση, είναι ένα αθόρυβο τροφοδοτικό. Ο μέγιστος θόρυβος που παράγει ο ανεμιστήρας του σε full load, δηλαδή καταναλώνοντας 750 W, είναι μόλις 22 dB. Σκεφτείτε ότι σε μια βιβλιοθήκη μέσα έχουμε 40 dB και η ανθρώπινη ανάσα, αν δεν είσαι συναχωμένος, είναι περίπου 10 dB. Τέλος, είναι όπως βλέπετε και στη φωτογραφία modular, δηλαδή βάζουμε τα καλώδια που θέλουμε εμείς. Καλώδιο ρεύματος. Θεματικά για να τακτοποιήσουμε τα καλώδια. Ευμεγέθες manual. Τσαντάκι. Έχει ένα τσαντάκι, δείτε το. Αυτό δεν το περίμενα, είναι η αλήθεια. Και έχει μέσα στο τσαντάκι όλα τα καλώδια. Δείτε εδώ καλώδια. Να φαν κικότες. Ωραίο το τσαντάκι. Μυρίζει αυτό το ωραίο άρωμα. Λοιπόν, και στο zoom της υπόθεσης πάμε στο τροφοδοτικό. Να το. Να το. Να το. Και να το. Λοιπόν, Corsair RM750X θα τροφοδοτήσει το μικρό θηριάκι που θα στήσουμε. Αυτά. Ελπίζω να σας άρεσε το συγκεκριμένο βίντεο. Νομίζω ότι ήταν σχετικά γρήγορο και περιεκτικό. Πολλά πραγματάκια είδαμε. Εάν σας άρεσε το βίντεο κάντε ένα like, κάντε ένα subscribe στο κανάλι. Μέχρι την επόμενη φορά,
Γεια σας.